Ένας άντρας ψάχνει για δουλειά. Πηγαίνει σε ένα ζωολογικό κήπο γιατί άκουσε ότι ζητούν άτομα. Μιλάει με το αφεντικό και το αφεντικό του λέει: Έχω μια ιδιαίτερη δουλειά για σας. Θέλουμε ένα γορίλα. Ένα γορίλα? Εγώ είμαι άνθρωπος, δεν είμαι γορίλας. Έχω εδώ μια αυθεντική στολή, θα τη φορέσετε και θα παίξετε το γορίλα. Μας ψόφισε περασμένη εβδομάδα και ο κόσμος αναζητά ένα γορίλα και δεν μπορούμε να βρούμε πουθενά. Το σκέφτεται ο άνθρωπος, δέχεται τη θέση, μπαίνει μέσα στο κλουβί και παίζει το γορίλα. Μέσα σε μερικές μέρες έχει κατανθουσιαστεί ο κόσμος. Τα κόλπα που κάνει και ο τρόπος που δρά είναι απίστευτος. Πηδάει από ένα σκηνή στο άλλο, αλλά σε μία φάση το άλμα που έκανε ήταν τόσο μεγάλο που πηδάει στο διπλανό κλουβί που είναι το λιοντάρι. Φάτσα και με φάτσα αντικρίζει το λιοντάρι και κατάλαβε «Ήρθε το τέλος μου». Χωρίς να το θέλει, αυθόρμητα φωνάζει από μέσα του μία φωνή «Βοήθεια!». Εκείνη τη στιγμή του ψιθυρίζει το λεοντάρι «Βούλωσέ το, φίλε, γιατί θα χάσουμε και οι δύο τη δουλειά μας». Όσο και να σου άρεσε αυτό το ανέκδοτο, πιστεύω ότι περνάει και ένα μήνυμα. Πολλές φορές πιστεύουμε ότι μόνο σε εμάς συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν. Μόνο εγώ πνίγομαι, μόνο εγώ πονάω, μόνο εγώ ζορίζομαι, δεν την παλεύω άλλο. Όλοι οι άλλοι περνάνε τόσο καλά και τέλεια. Πιστεύουμε μέσα μας, αν τους βλέπουμε. Και με αυτή τη στάση αντικρίζουμε τις φάτσες των άλλων. Και τι συμβαίνει μέσα μας? Φοβόμαστε. Μας φοβίζει ο άλλος. Μέχρι ποια στιγμή? Μέχρι τη στιγμή που θα συνειδητοποιήσω ότι όπως είμαι εγώ ατελής, είναι και ο άλλος ατελής. Γιατί ζούμε σε έναν ατελή κόσμο και κάθε ένας κουβαλάει το ζυγό του. Όσο πιο πολύ δοκιμάσεις να κρύψεις τον πραγματικό σου εαυτό, τόσο πιο πολύ ταΐζεις τους φόβους σου. Είναι τραγικό πόσο μας αρέσει να φοράμε μάσκες. Μόνο και μόνο για να μην δουν οι άλλοι τον πραγματικό μας εαυτό. Αλλά μόνο αν κατεβάσεις τη μάσκα σου και ζητήσεις βοήθεια, μόνο τότε θα μπορέσεις να αντιμετωπίσεις τους φόβους σου. Μην το βουλώνεις. Μην κρύβεσαι πίσω από τη μάσκα σου. Το μόνο που μπορείς να χάσεις δεν είναι τη δουλειά σου, είναι τους φόβους σου. Άμα σου άρεσε αυτό που άκουσες, μοίρασέ το με άλλους και αν έχεις ερωτήσεις, στείλε μου μήνυμα. Ευχαριστώ. Γεια σου.